Φίλες και φίλοι, γεια σας. Εγκυράζω μια καινούργια μορφή επικοινωνίας εδώ, με συζητήσεις πάνω σε θέματα τα οποία πραγματικά θα έπρεπε να συζητιούνται συνεχώς και σε μεγάλο βάθος. Έχω κοντά μου τον κλινικό ψυχολόγο, τον Κώστα Σκαρβέλη, ο οποίος είναι ένας ενεργός πολίτης, ο οποίος τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιείται και στην συγγραφή άρθρων τα οποία είναι πραγματικά σημαντικά και πρέπει να διαβαστούν από όλους. Αλλά βέβαια πέραν από το διάβασμα υπάρχει και η απευθείας επικοινωνία. Για ποιο λόγο διάλεξες, Κώστα, αυτή τη μορφή επικοινωνίας για να επικοινωνήσεις με τον κόσμο? Είσαι εδώ από το 2004, έχεις γράψει μια σειρά από άρθρα, εκατοντάδες άρθρα γύρω από πολλά θέματα. Εκατοντάδες όχι, αλλά τουλάχιστον κάποιες δεκάδες. Ναι. Και τώρα βλέπουμε ότι επαναδραστηριοποιείσαι με συγγραφή άρθρων τα οποία έχουν στόχευση στην νεολαία. Θα τα πούμε βέβαια όλα αυτά. Θέλω να μου πεις για ποιο λόγο τώρα, για ποιο λόγο με αυτή τη μορφή επικοινωνίας, και συνέχεια θα μιλήσουμε και για αυτό το οποίο, αυτό το κανάλι στο οποίο μπαίνεις, αυτό το κανάλι της δημοκρατίας, των ενεργών πολιτών, έτσι, και φυσικά της παιδείας, το οποίο το βάζεις σε μια προτεραιότητα. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε λίγο για ποιο λόγο καταρχήν διάλεξα αυτή τη μορφή επικοινωνίας. Ναι, να χαιρετήσω λοιπόν αυτούς που θα μας ακούνε και να πω ότι όντως μέχρι τώρα είχα την κλασική μορφή επικοινωνίας που ήταν είτε ο λόγος μέσα από ομιλίες, ημερίδες, μέσα από ομάδες, με γονείς, με εκπαιδευτικούς, με νέους ανθρώπους και φυσικά μέσα στο πλαίσιο της δουλειάς μου σαν επί 13 χρόνια υπεύθυνος της Μονάδας Ψυχικής Υγείας Νοτιοανατολικών Κυκλάδων, μέσα από τη συμβουλευτική δηλαδή. Εδώ και 6 χρόνια τώρα που έχω βγει στη σύνταξη, έχω γράψει γύρω στα 30 άρθρα περίπου, τα οποία αφορούν, θα έλεγα, είναι σκέψεις τις οποίες έβγαλα μέσα στο πλαίσιο αυτού που θέλω εγώ να ενεργώ, δηλαδή του αδέσμευτου ενεργού πολίτη. Αδέσμευτος με ποια έννοια? Ότι δεν ανήκω σε κανένα κόμμα, σε καμία παράταξη, αλλά είμαι ένα πολιτικό πρόσωπο, με την έννοια του πολίτη της αρχαίας, από την αρχαιότητα. Επίσης είμαι ενεργός διότι θέλω να εκφράζω την άποψή μου, θέλω να συμμετέχω σε δράσεις που είτε οργανώνονται από άλλες ομάδες για την προστασία του περιβάλλοντος, για την πολιτική προστασία, για τον πολιτισμό, για τις τέχνες, τα γράμματα, για οτιδήποτε μπορεί να γίνεται σαν δράση πολιτιστική στο πλαίσιο του Δήμου μας. Άρα λοιπόν μέσα από αυτή την πλευρά προσεγγίζω όλα τα θέματα, τα κοινωνικά που με ενδιαφέρουν, κοινωνικά, ψυχοκοινωνικά, ψυχοπαιδαγωγικά, που είναι πλέον αυτή η προσέγγιση του πολίτη, του ενεργού και αδέσμευτου πολίτη. Ενεργός και αδέσμευτος πολίτης, όταν λέμε, είναι μια έννοια η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Στην αρχαία Ελλάδα υπήρχε και ειδική αναφορά, καθόλου τιμητική για τους ιδιώτες, για αυτούς οι οποίοι καθόταν στον καναπέ και δεν συμμετείχαν. Πώς βλέπεις την ιδέα, την αποστολή, την παρουσία του ενεργού πολίτη μέσα στη σημερινή εποχή, την εποχή των media, την εποχή των κοινωνικών δικτύων, αλλά και μια εποχή όπου κυρίως κατηγορούνται πολλοί κόσμος για άνθρωποι που κάθονται στον καναπέ και δεν κάνουν τίποτα, η αδράνεια. Μάλιστα. Και η αποχή. Και η αποχή βέβαια. Καταρχάς να μιλήσουμε για αυτή την μορφή της τεχνολογίας που είναι του διαδικτύου, το podcast, δηλαδή αυτή η προφορική συνέντευξη, η προφορική συνομιλία, διότι είναι πιο κοντά στους νέους ανθρώπους, οι οποίοι ναι, χρησιμοποιούν το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, όπως είναι άνθρωποι της ηλικίας μου και λίγο μικρότεροι ίσως από μένα, αλλά είναι δύσκολο
με όλο το βάρος της καθημερινότητάς τους, οι άνθρωποι δυσκολεύονται να διαβάσουν ένα άρθρο που έχει 5, 10, 15 σελίδες, που είναι πυκνογραμμένο, για να είναι και πιο σύντομο σε έκταση, τους είναι δύσκολο να το διαβάσουν και να το αφομοιώσουν. Ενώ αντίθετα, μια τέτοια μορφή όπως είναι το podcast, όπου μπορούμε να μιλήσουμε για ένα θέμα για 10-15 λεπτά, 20 λεπτά, πολύ εύκολα ο άλλος το ακούει. Έτσι, και δεν είναι υποχρεωμένο να το διαβάσει και μπορεί να επανέλθει όποτε θέλει για να το ξανακούσει. Τώρα όσον αφορά όντως αυτή την αδράνεια που παρατηρούμε, και δεν θέλω να μιλήσω γενικότερα για τον κόσμο ή γενικότερα για την Ελλάδα, διότι αυτό ο καθένας το αντιλαμβάνεται. Εμένα με ενδιαφέρει να μιλήσω στη μικρή μας κοινωνία που είναι η Νάξος και οι μικρές Κυκλάδες, ο Δήμος μας δηλαδή, όπου θεωρώ ότι δεν έχουμε το δικαίωμα, και αυτό δεν είμαι εγώ που το λέω μόνο, το έχουν πει πολύ παλιότεροι από μένα, όπως ο Καζαντζάκης, το έχει πει ο Κωστής Παραμάς, το έχει πει ο Παπαδιαμάντης, και αναφέρω μόνο γνωστά ονόματα που είναι γνωστά τη σπάση. Έτσι, ότι δεν έχουμε δικαίωμα να σιωπούμε και να μην ενεργούμε προς το κοινό όφελος, το κοινό καλό. Και να πάρω την γνωστή φράση του Μακρυγιάννη, αυτού του στρατηγού, που λέει ότι πρέπει από το εγώ να περάσουμε στο εμείς. Έτσι. Ναι, να κοιτάμε αυτό που μας αρέσει, που επιθυμούμε, αλλά όμως αυτό να το βάζουμε σε ένα πλαίσιο γενικότερου καλού. Οπότε λοιπόν για μένα, και έχω γράψει σχετικά άρθρα πάνω σε αυτό, έχω γράψει ένα άρθρο το οποίο έβαλα τον τίτλο «Η Νάξος στο μέλλον», όπου πραγματικά εκεί, και μάλιστα έχει δημοσιευτεί κιόλας, άρα λοιπόν μπορούν να ανατρέξουν οι άνθρωποι να το βρουν, είτε στο Naxos Time, είτε στο Naxos Press, είτε στο Κυκλαδίτη, ή και σε άλλα site μέσα από το Facebook κτλ. Γιατί παρατήρησα ότι υπάρχει, ότι πολίτης μέσα σε αυτό το άρθρο είναι βασικά αυτός που συνεισφέρει στην ομοθεσία, στον προσδιορισμό της πολιτικής, της κοινωνικής πράξης του κράτους. Πολίτης είναι αυτός που μπορεί και θέλει και ασκεί κριτική εποπτεία σε όλους τους φορείς της εξουσίας. Πολίτης είναι αυτός που διακατέχεται από πολιτική αγωγή και συμμετέχει ενεργά στα κοινά. Και βέβαια ο πολίτης επιδεικνύει υπευθυνότητα, αυτό που μας λείπει πάρα πολύ. Υπάρχει υπευθυνότητα όπου υπάρχει ηθική ελευθερία. Και υπάρχει ηθική ελευθερία όπου υπάρχει συνείδηση και λογική. Αυτά τα έγραψε ο Αριστοτέλης. Άρα δεν είναι Νάξος στο μέλλον, είναι οι Ναξιώτες στο μέλλον. Οι Ναξιώτες στο μέλλον. Και μάλιστα εκεί αναπτύσσω την ιδέα και την αναγκαιότητα μάλιστα ότι πρέπει να αφήσουμε το λόγο και μάλιστα να διευκολύνουμε το λόγο στους νέους ανθρώπους. Εμείς λοιπόν που είμαστε πιο ηλικιωμένοι και ίσως οι λίγο λιγότεροι ηλικιωμένοι από μένα, ναι, εγώ τώρα έχω ξεπεράσει τα 70 χρόνια, αλλά οι λίγο νεότεροι, να επιτρέψουμε και να διευκολύνουμε το λόγο, την έκφραση του λόγου στα νέα παιδιά. Να τους επιτρέψουμε, γιατί μέχρι τώρα με τον τρόπο που ζούμε και με τον τρόπο που ασκούμε την πολιτική γενικότερα, που είναι μια παραταξιακή, μια κομματική πολιτική, δυστυχώς δεν επιτρέπουμε την έκφραση της επιθυμίας, δεν επιτρέπουμε στους νέους να ονειρευτούν και να δούνε το όραμά τους να υλοποιείται. Αντίθετα, εμείς τους έχουμε μπλοκάρει, έτσι, τους καθοδηγούμε σε έναν δρόμο το οποίο εμείς επιθυμούμε. Εμείς έχουμε φτιάξει και εμείς συνεχίζουμε να θέλουμε να είναι έτσι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρχει μια συνέργεια, θα πρέπει να υπάρχει μια επικοινωνία μεταξύ της νέας γενιάς, της λίγο μεγαλύτερης γενιάς και της μεγαλύτερης γενιάς, ας πούμε 3 γενιές, ώστε να υπάρξει μια όθηση προς ένα μέλλον που θα αρέσει και θα το οικειοποιηθούν οι νεότεροι. Μέλλον. Και βέβαια όταν μιλάμε για προτάσεις, μπαίνουμε πάντα στην διαδικασία να σκεφτόμαστε το τι αυγά θα σπάσουν αυτές οι προτάσεις. Και αν αυτά τα αυγά που θα σπάσουν θα δημιουργήσουν κάποιες γκρίνιες.
Κοιτάξτε, καταρχάς όταν τα πράγματα πάνε τα πράγματα προοδεύουν, που σημαίνει τι, ότι αφήνουμε πίσω μας κάποιες παλιές μεθόδους, κάποιες παλιές τακτικές, κάποιους παλιούς τρόπους κτλ. Αλλά πάντα όμως, ακόμη και η καλύτερη πρόοδος πρέπει να στηρίζεται σε ηθικές αρχές και ηθικές αξίες, οι οποίες είναι πανανθρώπινες και διαχρονικές. Έτσι. Παραδείγματος χάρη ο σεβασμός, η αξιοπρέπεια, η ειλικρίνεια, η αλληλεγγύη, ο αυτοσεβασμός, να ενισχύσουμε την αυτοεκτίμηση και την αυτοπεποίθησή μας, αλλά ταυτόχρονα αντί να μπαίνουμε σε έναν ανταγωνισμό και συναγωνισμό με τους άλλους, να είμαστε σε μια ευγενή άμυλα. Αυτοί μας τα μάθανε. Μας τα μάθανε οι αρχαίοι. Άρα λοιπόν δεν έχουν παραπάρουμε την κληρονομιά μας, την ηθική και την πολιτισμική κληρονομιά μας και να την έχουμε πάντα μπροστά στα μάτια μας. Εκεί λοιπόν δεν πρόκειται να σπάσουμε αυγά. Εκεί πρόκειται να φτιάχνουμε, θα έλεγα, μενού με διάφορα συστατικά τα οποία θα μορφαίνουν την καθημερινότητά μας. Θα μας κάνουν πιο ευτυχισμένους ανθρώπους. Άλλωστε βλέπουμε με τον τρόπο με τον οποίο ενεργεί η σημερινή κοινωνία, κάτω από την καθοδήγηση βέβαια πολιτικών, κομματικών αρχών, βλέπουμε που πάει η κοινωνία μας. Δεν είναι ανάγκη να είσαι πανέξυπνος για να το καταλάβεις, σοφός για να το καταλάβεις αυτό. Έχουμε εγκλήματα, έχουμε βιοπραγίες, από την πιο νεαρή ηλικία μέχρι και τις μεγαλύτερες, γυναικοκτονίες, εγκληματικές ενέργειες, βόμβες που εκρήγνονται κάθε λίγο και λιγάκι, πολέμους δεξιά, πολέμους αριστερά, για να πάμε και λίγο πιο έξω από την άξο. Άρα λοιπόν ζούμε μέσα σε μια αβεβαιότητα, μέσα σε ένα κίνδυνο, και ίσως είναι αυτό που μας κάνει να φοβόμαστε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και γιατί εγώ να ανακατευτώ και να μην καθίσω στα αυγά μου. Ναι. Αυτό όμως δεν είναι δόγμα, είναι μια άποψη. Γιατί ο άλλος λέει ότι η άξοση στο μέλλον μπορεί να είναι ένα μπουρλότο, δεν θέλουμε κανέναν. Δεν θέλουμε ούτε τουρίστες ούτε τίποτα. Θέλουμε να είμαστε μόνοι μας εμείς εδώ. Ή κάποιος λέει: εμείς θέλουμε τουρίστες, δεν θέλουμε. Ο πολίτης της Νάξος να είναι σε δεύτερη μοίρα, να εξυπηρετηθεί ο τουρίστας. Δηλαδή, να έχουμε νερό για τον τουρισμό, παραδείγματος χάρη. Δεν λέμε να έχουμε νερό για μας. Ναι. Κάποτε ρωτάγαν την Καμίλα. Και κάποια στιγμή όταν κάνεις κάποια πρόταση, κάποιος μπορεί να το πάρει σαν μια διαμαρτυρία, σαν μια κριτική, κακόπιστη, καλόπιστη, ναι, προς τους εκάστοτε κρατούντες, που το λες κιόλας. Υπάρχουν αυτές οι αρχές, αξία και οι αξίες, οι διαχρονικές, οι πανανθρώπινες, έτσι, τότε σίγουρα θα υπάρχουν θέσεις και αντιθέσεις, αλλά υπάρχει όμως και σύνθεση. Δηλαδή μέσα από την οπτική γωνία του ενός ή την οπτική γωνία του άλλου, είναι αυτό που έλεγε και η Καμίλα κάποτε που τη ρωτήσανε: προτιμάς τον ανήφορο ή τον κατήφορο? Και λέει: καλά, λέει, έχει πάψει να υπάρχει ίσιος δρόμος. Που σημαίνει τι? Δηλαδή δεν μπορούμε μέσα από τις διαφωνίες μας και τις διαφορετικές οπτικές μας γωνίες να φτιάξουμε κάτι που να μπορεί να φέρνει την ευτυχία σε όλους μας. Μάλιστα. Εγώ αυτό θέλω να δω, να βρούμε μια ισορροπία όπου πραγματικά θα μπορούμε να ζούμε, θα έλεγα, όμορφα, ωραία. Ίσως να είναι λιγάκι ουτοπιστικό αυτό το πράγμα, αλλά μήπως κοιτάζοντας πάνω ψηλά, κοιτάζοντας τον ένα στον ουρανό, μπορούμε να φτάσουμε κάποτε και στη σελήνη, έτσι. Ναι, η Νάξος στο μέλλον βέβαια, όταν βάζεις στο μέλλον, βάζεις τα παιδιά. Η σημερινή γενιά είναι μια χαμένη υπόθεση. Δηλαδή πολλές φορές λένε ότι αυτή την Νάξο που πήραμε από τους πατεράδες μας, ίσως να μην είμαστε τόσο περήφανοι έτσι όπως θα την παραδώσουμε στα παιδιά. Κάποιος δεν μπορεί, την Νάξο την πήραμε ένα χωριό και την παραδίνουμε μια μεγάλη ανερχόμενο δυναμικό τουριστικό προορισμό. Ναι, πρέπει να δούμε, πρέπει να έχουμε, αν θέλετε, να έχουμε την σαφήνεια στη σκέψη και την ενόραση, να δούμε και τις συνέπειες που θα υπάρχουν, που υπάρχουν κιόλας και που θα υπάρχουν. Για παράδειγμα, είδαμε το πώς εξελίχθηκε η Μύκονος.
το πώς εξελίχθηκε η Σαντορίνη. Και βλέπουμε λοιπόν ότι ακόμη και αυτά τα μεγάλα τα νησιά ή και ακόμη άλλα παγκόσμια νησιά με πολύ μεγάλο τουρισμό, βλέπουμε ότι επανέρχονται πίσω σε αξίες. Όλοι μιλάνε για τον υπερτουρισμό που καταστρέφει, όλοι μιλάνε για τον υπερτουρισμό που οδηγεί σε μια καταστροφή του περιβάλλοντος, καταστροφή των τοπικών παραγωγών, είτε είναι σε νερό, είτε είναι από πλευράς καθαριότητας, είναι τα υλικά στοιχεία και τα οποία καταστρέφουμε βουνά, παραδείγματος χάρη, για να φτιάχνουμε τσιμέντο, να φτιάχνουμε πέτρες, να φτιάχνουμε τούβλα, να φτιάχνουμε κτλ. Όλα αυτά πρέπει να καθίσουμε να τα συζητήσουμε, να δούμε πού πάμε. Το κακό πιστεύω ότι είναι αυτό, ότι μας λείπει η ενόραση. Δηλαδή να βλέπουμε ότι σε λίγα χρόνια πώς θα είναι αυτός ο τόπος από τον οποίο ξεκινάμε. Και αυτό δεν το κάνουμε. Ζούμε μέρα με τη μέρα, ζούμε μόνο με την ανάγκη του χρήματος. Και πριν καν το καταλάβουμε, αυτή την άξιο την πάρουν τα παιδιά, τα οποία τώρα στο σχολείο, είτε είναι στο Λύκειο, θα το πάρω πιο σε λίγα χρόνια, την τύχη, ή αυτά που είναι στο δημοτικό. Βλέπω ότι ρίχνει το βάρος στην παιδεία, στα παιδιά, στην εκπαίδευση των μαθητών. Και μάλιστα σε μία εποχή όπου η νεολαία, οι μαθητές, τα σχολεία έχουν μπει στο μάτι του κυκλώνα και μάλιστα κάποια πράγματα τα οποία τα νιώθαμε, τα βλέπαμε μακρινά, έχουν χτυπήσει πια την πόρτα μας. Μιλάμε για τη βία στα σχολεία, μιλάμε για τον bullying, μιλάμε για όλα αυτά τις μεθόδους του να υπάρχει ένας αθέμητος ανταγωνισμός, ούτως ώστε να πάρουν καλύτερους βαθμούς κτλ. Βλέπουμε διάφορα πράγματα και σε όλα αυτά πρέπει να νοθετήσουμε και τους νέους να κάνουν μια ανάξιο καλύτερη. Πώς συνδέονται όλα αυτά? Καταρχάς, θίξατε πραγματικά τη βάση του θέματος. Εάν θέλουμε τα πράγματα να πάνε καλύτερα στο μέλλον, οπωσδήποτε πρέπει να επενδύσουμε και όχι μόνο χρηματικά, αλλά και ανθρώπινα και ουσιαστικά στην παιδεία. Άρα λοιπόν, καταρχάς, μέχρι πριν 30-40 χρόνια, 50 χρόνια, πριν μισό αιώνα περίπου, έτσι, όταν και εγώ ακόμη ήμουνα στο σχολείο ή στο πανεπιστήμιο, το σχολείο δεν μετέδιδε μόνο γνώσεις, αλλά μας βοηθούσε στο να αναπτύξουμε και ένα στοχαστικό και κριτικό πνεύμα. Αυτό πλέον τώρα δεν υπάρχει. Ούτε καν τις γνώσεις δεν δίνει πλέον το σχολείο σήμερα. Γιατί? Πρώτα απ' όλα γιατί όλοι πάνε στα φροντιστήρια, ενώ παλιότερα ελάχιστοι πήγαιναν στα φροντιστήρια. Τώρα είναι ελάχιστοι αυτοί που δεν πάνε στα φροντιστήρια και δίνουν το βάρος στο να διαβάζουν και να προετοιμάζονται για τα φροντιστήριά τους, ούτως ώστε αργότερα να περάσουν τις εξετάσεις, να έχουν καλό βαθμό κτλ. Άρα είναι αυτό που είπατε εσείς, ότι δεν πάω στο σχολείο από ευχαρίστηση, πάω γιατί είναι υποχρεωτικό. Δεύτερον, θεωρώ ότι τα παιδιά, μίλησα με παιδιά και μάλιστα το εκφράζουν και με τη συμπεριφορά τους, με έμεσο ή με άμεσο τρόπο. Βαριούνται το σχολείο, με το ζόρι πηγαίνουν γιατί είναι υποχρεωτικές οι παρουσίες, για να μπορέσουν να πάρουν και το βαθμό. Δεν παρακολουθούν τα μαθήματα του καθηγητή που τους κάνει το μάθημα κτλ. Γιατί σου λέει, με αυτά τα κάνω και στο φροντιστήριο και τα ξέρω. Ή ανοίγω το κομπιούτερ μου ή ανοίγω το κινητό μου και σε 2 λεπτά έχω πάρει τις απαντήσεις που θέλω, αντί να κάθομαι να διαβάζω ολόκληρα βιβλία. Άρα λοιπόν η γνώση, το κέντρο γνώσεως έχει μεταφερθεί στο Google ή στα φροντιστήρια. Ένα αυτό. Δεύτερον, υπάρχει τέτοια αταξία μέσα στην τάξη, που τελικά ούτε και ο καθηγητής μπορεί να επιβάλλει, αν θέλετε, έναν τρόπο διδασκαλίας. Επειδή έχω περάσει και εγώ από αυτή την εκπαίδευση, ξέρω ότι δεν μαθαίνουμε, παραδείγματος χάρη, ο εκπαιδευτικός δεν μαθαίνει την παιδαγωγική της ύλης που πρέπει να διδάξει, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να μεταδώσει τη γνώση. Επιπλέον, δεν μας έχουν μάθει ποτέ, δεν μας μαθαίνουν μάλιστα, ακόμη και σήμερα, το πώς να διαχειριζόμαστε μια ομάδα μαθητών μες στην τάξη.
με τις διαφορετικότητές τους, με τις αντιθέσεις τους, με τα διάφορα επίπεδα γνώσης, ευφυΐας κτλ. Που σήμερα αυτές οι αντιθέσεις είναι τεράστιες σε σχέση με τη δικιά μας την σχολική. Έτσι. Άρα λοιπόν δυστυχώς το σχολείο, αντί να αποτελέσει αν θέλετε, την πηγή όπου οι μαθητές θα μάθουν να αξιοποιούν τις γνώσεις τους, να αξιοποιούν την νοημοσύνη τους, ώστε να αναπτυχθούν και συναισθηματικά, με σεβασμό προς τους εαυτούς τους και με σεβασμό προς τους άλλους, γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Άρα λοιπόν τώρα ερχόμαστε να δούμε, και έχω γράψει ένα άρθρο σε 2 μέρη, το οποίο έχω ονομάσει μία απαραίτητη προσέγγιση για ένα σύγχρονο σχολείο. Άρα λοιπόν το σχολείο μας θα πρέπει οπωσδήποτε, η παιδεία μας θα πρέπει να εξυγχρονιστεί, να γίνει του 21ου αιώνα, να λάβει υπόψη καταρχάς όλες τις τεχνολογικές εξελίξεις, τις οποίες δεν τις λαμβάνει υπόψη, αλλά και δεύτερο και κύρια, να δώσει ουσία στην παιδεία. Έτσι. Να βοηθήσει παραδείγματος χάρη τους μαθητές που έχουν χαμηλότερες γνώσεις και χαμηλότερο, αν θέλετε, επίπεδο νοημοσύνης και κατανόησης και αφομοίωσης της ύλης, η οποία είναι τεράστια και δίνεται αποσπασματικά, τμηματικά, χωρίς συνδέση με την πραγματική ζωή. Να βοηθήσει λοιπόν αυτά τα παιδιά να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις δυσκολίες, αντίθετα να διευκολύνει παράλληλα και τους μαθητές οι οποίοι κουράζονται, βαριούνται, διότι τα πράγματα πάνε πολύ αργά, τους λένε πράγματα τα οποία ήδη τα ξέρουν και δεν τους ενδιαφέρουν, αλλά και έχουν υψηλό επίπεδο νοημοσύνης, να μπορέσουν να βρουν λοιπόν οι εκπαιδευτικοί και το σύστημα της παιδείας ένα τέτοιο τρόπο, ώστε και οι μαθητές, όλοι οι μαθητές να μπορέσουν να ακολουθήσουν, αν θέλετε, την εξέλιξή τους. Αυτό που είναι σημαντικό είναι και έχει απαλληφθεί πλέον από τη σύγχρονη σχολική διδασκαλία, είναι ό,τι έχει να κάνει με τον πολιτισμό, με τις τέχνες, τα γράμματα, με γνώσεις της καθημερινής πραγματικής ζωής. Μάλιστα. Και πρέπει αυτά να επανέλθουν. Και πρέπει να αναπτύξουν το στοχαστικό και κριτικό πνεύμα. Ένας μαθητής όμως στο σχολείο, όπου μαθαίνει για την ποίηση, έρχεται σε πρώτη επαφή με την ποίηση, με τη δημοκρατία, με τη φιλοσοφία, με την ιστορία. Δηλαδή πράγματα τα οποία είναι πανανθρώπινα, είναι τεράστια σε μέγεθος. Πώς μετά πάει σε ένα περιβάλλον όπου και αναγκάζεται να βγάλει ένα μαχαίρι, παραδείγματος χάρη σε μια αυλή σχολείο. Καταρχάς... Ποιος είναι αυτός δηλαδή, πού βρίσκεται η αποτυχία, λοιπόν, στο δάσκαλο, στην οικογένεια, στην κοινωνία, πού? Η νεανική πραγματικότητα είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Δηλαδή πρέπει να το πάρεις από πολλές οπτικές γωνίες. Πρώτα απ' όλα υπάρχει για να απλοποιήσουμε λιγάκι τα πράγματα, για να μας καταλαβαίνει ο κόσμος, ας πούμε ότι παραδείγματος χάρη υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο έχει να κάνει με μια κληρονομική προδιάθεση, με μια ψυχοβιολογία του ίδιου του ανθρώπου. Έτσι, άρα λοιπόν μπορεί να υπάρχει μια τάση προς το να παραδείγματος χάρη να εκφράζει το θυμό του με οργή και διάφορα άλλα πράγματα. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι το περιβάλλον στην οικογένεια μέσα στο οποίο μεγαλώνει το βρέφος. Εκεί λοιπόν παίρνει τα πρώτα διδάγματα το παιδί. Έτσι, βλέπει τον πατέρα, βλέπει τη μητέρα, βλέπει τον γονιό, βλέπει τα αδέλφια, βλέπει την στενότερη οικογένεια και το τι γίνεται εκεί πέρα μέσα και το πώς λύνουν και το πώς διεκπεραιώνουν τις διαφορές τους. Έτσι. Δυστυχώς η οικογένεια πάσχει. Οι γονείς ασχολούνται όσο περνάνε τα χρόνια και λιγότερο με τα παιδιά τους. Δεν έχουν πλέον τον χρόνο, λένε οι γονείς. Δεν τα βγάζουμε πέρα με την επιθετικότητα του παιδιού ή ξέρω εγώ με την άρνησή του. Άλλοι μας λένε ότι πρέπει να είμαστε υπομονετικοί, άλλοι μας λένε ότι πρέπει να είμαστε αυστηροί και αυταρχικοί. Οι γονείς παίρνουν διάφορα μηνύματα τα οποία αντικρουόμενα μεταξύ τους και δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα με τα ίδια στα παιδιά. Άρα λοιπόν ήδη
αυτά που βιώνει το παιδί μέσα στην οικογένειά του έρχονται να προσθεθούν στις τυχόν βιολογικές τάσεις που μπορεί να έχει το παιδί προς τέτοιες παραβατικές συμπεριφορές. Έπειτα όταν το παιδί έρχεται στο σχολείο, εκεί λοιπόν τι γίνεται? Ενώ πρώτα πριν το σχολείο τα πρότυπά του ήταν οι γονείς του μόνο, τώρα υπάρχουν οι δάσκαλοι από μια πλευρά και οι άλλοι συμμαθητές του από την άλλη. Το παιδί λοιπόν, ακόμη στις πρώτες ηλικίες των πρώτων τάξεων, συνεχίζει να προσκολάται στο ιδεώδες του ενήλικα, που αυτή τη στιγμή πλέον για εκείνο είναι ο εκπαιδευτικός, αλλά παράλληλα στρέφεται και στο να κάνει τις φιλίες του, να μπει σε μια ομάδα παιδιών, να κάνει φιλίες με άλλα παιδιά, και από εκεί παίρνουν ιδέες, πρότυπα, ιδεώδη. Και όσο περνάνε λοιπόν τα χρόνια, τόσο προσκολάται περισσότερο στους συνομιλικούς του και απομακρύνεται από τα ενήλικα ιδεώδη. Οι εκπαιδευτικοί τώρα, από τη δική τους την πλευρά, όταν έχουν να κάνουν με 20, 25, 30 παιδιά μέσα σε μια τάξη και όπως είπαμε προηγουμένως, δεν έχουν διδαχθεί ούτε καν την παιδαγωγική του μαθήματός τους, αλλά ούτε καν το πώς να διαχειρίζονται συγκρούσεις, διενέξεις, προβληματικές συμπεριφορές μες στην τάξη, καταλαβαίνετε ότι είτε θα γίνουν πολύ αυταρχικοί, άρα πάλι πάμε σε ένα μοντέλο του αυταρχικού ενήλικα, όπου εκεί το παιδί θα αντιδράσει με βία, απέναντι στη βία, ή πάμε σε ένα ιδεώδες του εκπαιδευτικού που είναι για να μπορέσει να επιβιώσει την απόσυρση, δηλαδή απομακρύνεται, πάβει να ενδιαφέρεται, προσπαθεί να γλιτώσει, να μην έχει παρουσία στα γεγονότα αυτά. Πράγματι κάνει τεράστιο θέμα, και επειδή εμείς δεν θέλουμε να είμαστε οι ξερόλες και τα λοιπά και να λέμε τι θα πούμε και τι δεν θα πούμε, από κάτω από το κάτω μέρος της οθόνης γράφει το mail του Κώστα του Σκαρβέλη. Μπορείτε να στείλετε mail στον Κώστα του Σκαρβέλη και να του πείτε με ποια θέματα θέλετε να ασχοληθούμε, με ποια θέματα θέλετε να καταπιαστούμε, με ποια θέματα θέλετε να αναλύσουμε ή να φέρουμε κάποιους οι οποίοι θα γνωρίζουν και 5 πράγματα παραπάνω. Γιατί όπως είπαμε, δεν διεκδικούμε ούτε το ξερόλο ούτε το φωτεινό παντογνώστη. Και συμπληρωματικά βεβαίως. Και όχι μόνο αυτό, δεν ξέρω αν μπορούμε στο κάτω μέρος αυτής της ιστοσελίδας να βάλουμε τα 30-35 άρθρα τα οποία μπορούν να ενδιαφέρουν τον κόσμο και να μου ζητάνε να του στείλω τον αντίστοιχο αριθμό άρθρου. Οπότε δηλαδή είτε να προτείνουν θέματα ή προβληματισμούς στους οποίους θα τους απαντάμε, είτε γραπτά είτε μέσω του διαδικτύου για να το ακούνε και οι άλλοι, αλλά και μέσω email μπορούμε να στέλνουμε στον καθένα ατομικά, και από την άλλη πλευρά μπορούν να αναζητήσουν ένα τέτοιο άρθρο ή άλλο 1, 2, 3, 5 άρθρα, τα οποία τους θα στέλνουμε στην ηλεκτρονική τους θηρίδα. Η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Κάναμε την αρχή, ελπίζουμε και θέλουμε και πρέπει να υπάρχει συνέχεια, έτσι. Και τώρα τα τελευταία λόγια ανήκουν σε σένα αυτής της πρώτης επικοινωνίας προς τον κόσμο, να τους πεις 2 λόγια και να δώσουμε το ρεβού, πιστεύω σύντομα, έτσι, γιατί θα το δούμε και από τις αντιδράσεις. Ναι, θέλω οπωσδήποτε να ευχαριστήσω αυτούς που θα μας ακούσουν και μάλιστα να τους παροτρύνω, γιατί έχω αυτή την ανάγκη, να μου κάνουν την κριτική σε όσα ακούσανε και να κάνουν καινούριες προτάσεις, αλλά να μην μείνουν άπραγοι, να μην καθίσουν στον καναπέ τους.